Θέλω να σας καλωσορίσω φίλες και φίλοι στο κανάλι Rose TV, όπου καθημερινά σας μεταφέρω τα πιο καυτά θέματα σε spoiler και τις πιο καυτές εξελίξεις από αγαπημένες σειρές και reality. Τι θα δούμε στο Συμβούλιο του Νησιού της Δευτέρας, ποιος θα είναι ο παίκτης ή παίκτρια που θα ακούσει το όνομά του και θα είναι στον τάκο, το παιχνίδι επιβίωσης του Sky έχει πάρει περίεργη περπατησιά. Οι μπλε κερδίζουν συνεχώς. Οι κόκκινοι δεν μπορούν να σηκώσουν κεφάλι. Οι ασυλίες πάνε όλες τους μαχητές. Ποιος θα είναι ο δεύτερος υποψήφιος προς αποχώρηση από το Survivor? Δεν υπάρχει Survivor spoiler επιβεβαιωμένο για όσα θα γίνουν στο Συμβούλιο του Νησιού στο επεισόδιο της Δευτέρας. Οι ενδείξεις πλέον είναι ισχυρές, ίσως και κάτι παραπάνω. Ειδικά σε ό,τι αφορά το ποιος θα είναι ο δεύτερος υποψήφιος προς αποχώρηση. Παρά το γεγονός πως δεν έχουμε κάτι οριστικό και επιβεβαιωμένο, αυτό θα γίνει μέσα στην ημέρα, πλέον έχουμε μια εικόνα για την δεύτερη ασυλία, για παράδειγμα. Όσον αφορά το ποια ομάδα την κερδίζει. Αυτό μας δίνει μια εύκολη εκτίμηση για την δεύτερη υποψήφια προς αποχώρηση. Άλλωστε, δεν χρειάζονται spoilers στο Survivor 2024 σε μερικά ζητήματα. Από τη στιγμή που φαίνεται που πάει το πράγμα, από ένα σημείο και μετά είναι τι κάνει νιαύ-νιαού στα κεραμίδια. 8η εβδομάδα, λοιπόν στο Survivor 2024 και μάλλον από τη δεύτερη κιόλας ημέρα της κλειδώνει το φύλλο των υποψηφίων. Με άλλα λόγια, μετά την Έλενα Αμανατίδου πάμε για μία ακόμα γυναίκα υποψήφια προς αποχώρηση. Να σας πω την αλήθεια, αυτό δεν έχει και πολύ σημασία. Το ποια ομάδα θα κερδίσει. Διότι, διάσημοι και μαχητές πήραν την απόφασή τους. Γυναίκα θέλουν να ξεφορτωθούν. Εκτός και υπάρξει ανατροπή με όσα βλέπουμε για τον Σταμάτη. Η Μαριλίνα δεν μπορεί να κερδίσει κανέναν και είναι η πιο αδύναμη. Ωστόσο, πάμε για κόκκινη υποψήφια. Η Μαρία Αντωνά είναι το τεράστιο φαβορί για υποψήφια προς αποχώρηση αυτή την εβδομάδα. Μείνετε συντονισμένοι με το κανάλι μας, εδώ στο Rose TV για τα καυτά spoilers που έρχονται, με μια δωρεάν εγγραφή στο κανάλι μας και με ένα κλικ στο καμπανάκι για να μην χάνετε τα βίντεο και τα συγκλονιστικά spoiler που ανεβάζουμε.